KR εδώ. Να έχω ένα rap challenge για δύο παιδιά. Άκου πως πάει, 1-2. Ζητάς πολλά φράγκα από τους δικούς σου, να κοιτάς πάντα μπροστά και να έχεις στο νου σου κάποτε τη στιγμή να σπάσεις από το κρούσι. Τα προβλήματα σε φέρνουν εδώ, άφησες τους αδερφούς σου. Κάνω freestyle για να περνάω την ώρα, ρίχνω ρήμες και ξεσπάει σε πιάνει μόρα. Θα χώνω χύμα, στα χώνω και τώρα πρέπει να φύγω. Πέρασε πολλή ώρα, οπλίζω τη γλώσσα μου σαν τη σκανδάλι. Βρίσκω στόχο κατευθείαν κεφάλι και πέσες κάτω την πολύ τη ζάλη. Πέθανες και μένα με πιάσε η κρεπάλι. Σας σκάω δυνατά, είναι για δυνατούς. Το δικό μου το rap είναι για τους τρελούς. Μην ακούς, μην είσαι χαλιαρέ και πέφτεις κι εσύ πάλι μέσα στους γκρεμούς. Θέλω να προκαλέσω το rap challenge. Κλείνω οξυγόνο, άνοιξε τις φιάλες. Τα μέρη μας τα κάνουμε μπουρλό, το πιο καλό ανώνυμο μαζί με Παυλότο. Peace.